Καλημέρα, καλημέρα πρώτα απ' όλα. Καλή Κυριακή σε όλους σας. Συνεφιασμένοι λίγο εδώ στην Αθήνα. Αλλά εντάξει, καιρός ήταν να βγούμε και λίγο σε ρυθμούς φθινοφόρου. Δεν έχω κανένα πρόβλημα, παιδιά, με τις μηχανές, τα μηχανάκια γενικά. Αλλά θέλει λίγο προσοχή. Νιώθω απέραντο σεβασμό σε όλα αυτά τα παιδιά που δουλεύουν σε αυτές τις εταιρείες και πηγαίνουν τα φαγητά στα σπίτια, και προσέχω πάντα. Δηλαδή, αν θα δω κάποιον στον καθρέφτη, θα κάνω αμέσως λίγο δεξιά για να του δώσω όλο το χρόνο, τον απαραίτητο χρόνο να περάσει. Όμως υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι δεν προσέχουν. Δηλαδή, πώς το λένε, το να θέλουν να φτάσουν γρήγορα κάπου, και είναι λογικό αυτό, γιατί μπορεί να ακούσουν κάποια κατσάδα ή οτιδήποτε άλλο από το αυτοκίνητο, τα να προσπαθούν να κάνουν προσπεράσεις από δεξιά, και είναι αναγκασμένος ο οδηγός του αυτοκινήτου να έχει συνέχεια τα μάτια του καρφωμένα στους καθρέφτες. Λοιπόν, θέλει λίγο προσοχή σε εσάς, το επισημαίνω, γιατί αναγκάστηκα να έρθω εδώ τώρα σε μια δουλειά στο κέντρο της Αθήνας και σε όλη τη λεωφόρο Αλεξάνδρας, γιατί κατέβαινα τη λεωφόρο Αλεξάνδρας, αυτό το φαινόμενο. Δεξιά, αριστερά, κοιτάς τον ένα καθρέφτη, τον άλλο καθρέφτη, για να μην προκαλέσεις κάποια ατύχημα. Λίγο την προσοχή σας και την κατανόησή σας για αυτά τα παιδιά. Σταματάμε λιγάκι, κοιτάμε λίγο τους καθρέφτες, γιατί μόλις προχθές πάλι με μια ανόητη οδηγό, δεν έφταγε το παιδί, σε συγκεκριμένη περίπτωση, μια γυναίκα οδηγός, άνοιξε την πόρτα, διπλοπαρκαρισμένη, άνοιξε την πόρτα να πάει να κατέβει και ίσα που πρόλαβε το παιδί και φρέναρε. Λοιπόν, λίγο την προσοχή σας, γιατί είναι κρίμα τώρα να κάνεις μεροκάματο, να τρέχεις από εδώ και από εκεί, να προλαβαίνεις για να βγάλεις ένα φράγκο παραπάνω και λοιπά, και να έχεις ατύχημα και να καταλήξεις στο νοσοκομείο. Αυτά, να περάσετε καλά την υπόλοιπη μέρα της Κυριακής και τα λέμε, παιδιά. Γεια χαρά από Αθήνα.